πάμε στο πολιτικό σκηνικό. Εδώ έχουμε πολλά μέτωπα. Και στο θέμα που κυριάρχησε το Σαββατοκύριακο, να πούμε έτσι, στον πολιτικό κεφάλαιο. Λες για την επεισοδική επίσκεψη Βεβαίως, του Άδωνη Γεωργιάδη στο νοσοκομείο Νίκαιας. Έχει επανέλθει ο ΣΥΡΙΖΑ, τροφοδοτώντας τη συζήτηση με ένα νέο βίντεο. Είναι το υλικό που ξέραμε, που έχει καταγράψει και η κάμερα του Open. Είμαστε το μόνο κανάλι που τα δίδαμε ζωντανά τα επεισόδια εκείνο το πρωινό. Με τον κύριο Γεωργιάδη μαζί μας να τα σχολιάζει και να κάνει την επίμαχη δήλωση για κομμουνιστική και φασιστική βία, ότι είναι το ίδιο. Ναι. Λοιπόν, ο ΣΥΡΙΖΑ επιστρέφει και ο Άδωνης Γεωργιάδης. Έχουμε συνέχεια, ενώ έχουμε εξελίξει και στη Βουλή με το σκάνδαλο ΠΚΠ και όλα αυτά σε μια εβδομάδα που σφραγίζεται από την μαύρη επέτειο 3 χρόνια από την τραγωδία των Τεμπών. Αυτό είναι το πολιτικό σκηνικό. Πάμε να το συζητήσουμε με την Υπουργό Εργασίας, την κυρία Ευθυμίου. Καλώς ήρθατε, κυρία Ευθυμίου. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Και εμείς σας ευχαριστούμε, Άννα Ευθυμίου. Παναγιώτης Τουτονής, βουλευτής του ΠΑΣΟΚ. Τι κάνετε, κύριε Τουτονή? Καλώς σας βρήκα. Και ο κύριος Βασίλης Κόκαλης, θα παίξετε εντός έδρας για ΟΠΚΠ. Καλή σας μέρα και καλή Σαρακοστή. Πληροφορίες, βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ. Καλή Σαρακοστή. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με την επεισοδιακή επίσκεψη Άδωνη Γεωργιάδη, διότι έχουμε ένα βίντεο που πριν από λίγο έδωσε ο ΣΥΡΙΖΑ στη δημοσιότητα. Είναι εικόνες που ξέρουμε, αλλά έχει βάλει και σχόλια ο ΣΥΡΙΖΑ. Πάμε να το δούμε. Πάμε να το δούμε και να ακούμε και τον Νίκο, σας παρακαλώ. Έλα, φέρτε το μπροστά, παρακαλώ. Πώς είναι μεγάλη, ναι, η απόσταση λοιπόν. Λέει το καρέ που ανάρτησε ο Υπουργός Υγείας με τον ισχυρισμό με χτύπησε. Ακριβώς. Ο κ. Γιαζιάς και που ύψωσε την κροθιά. Λέει η μεταξύ τους απόσταση μεγαλώνει. Ακριβώς. Εδώ είναι ο κύριος Γεωργιάδης. Λέει πάντα ο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό είναι μοντάζ του ΣΥΡΙΖΑ. Η θέση του Υπουργού, λέει με το κόκκινο το ψάκι. Εδώ είναι σε επανάληψη το βίντεο, ναι. Λοιπόν, και λέει ο ΣΥΡΙΖΑ, κύριε Κόκαλε, από εσάς θα ξεκινήσουμε, ακόμα να ζητήσει συγγνώμη ο ψεύτης Υπουργός Υγείας, ο οποίος πάντως επιμένει ότι τον χτύπησε ο γιατρός ο κύριος Γιαζιάς και ότι κακώς δεν του έκανε μήνυση. Ελάτε, κύριε Κόκαλη. Κύριε Στραβελάκη, κύριε Καραμήτρου, τα πράγματα είναι τραγικά. Εκτός που λέει ψέματα ο συγκεκριμένος υπουργός, γιατί προκύπτει αναμφίβολα ότι όχι απλά δεν το χτύπησε, ούτε καν πρόθεση είχε να το χτυπήσει, γιατί παρεμβάλλονταν άλλα 2 άτομα μεταξύ του Υπουργού και μπορεί του συγκεκριμένου. Μπορεί και παραπάνω, έτσι όπως το βλέπω. Μπορεί και παραπάνω. Εργαλειοποιεί και από πάνω ο συγκεκριμένος Υπουργός την όλη επίσκεψη, την επεισοδιακή, αντί να γίνεται μια ήρεμη κουβέντα για την αναβάθμιση της δημόσιας υγείας, χωρίς ματ και χωρίς εργαλειοποίηση. Αυτό που κάνει ο κύριος Γεωργιάδης, επαναλαμβάνω, εκτός που προκαλεί, γι' αυτό και πρέπει να ζητήσει μια συγγνώμη για τα ψέματα ότι το χτύπησε, είναι και ότι εργαλειοποιεί την όλη κατάσταση που συνέβη στο νοσοκομείο, ξεκάθαρα για να πολλώσει το δικό του ακροατήριο και αντί η κουβέντα να πάει στα σοβαρά. Αν έχει δικαίωμα ο Υπουργός Υγείας να επισκεφτεί ένα νοσοκομείο, ή αν θα πρέπει να έχει έξω μια τέτοια διαδήλωση που η αστυνομία να κρίνει ότι πρέπει να στείλει τα μάτια να προστατεύσει τον Υπουργό Υγείας. Ακούστε, και βέβαια έχει δικαίωμα. Και βέβαια έχει δικαίωμα ο συγκεκριμένος Υπουργός, όπως και όλοι οι Υπουργοί. Δεν μπορούσε να πάει. Από εκεί και πέρα όμως. Που δείξαμε και το καλύψαμε ζωντανά, του φώναζαν φασίστα έξω και χρειάστηκαν δημιουργίες των μάτια να το προστατεύσουν. Εγώ θεωρώ και γι' αυτό επιδίωξε να πάει. Και γι' αυτό επιδίωξε να πάει. Να πάει να γενιάσει μια πτέρυγα. Γιατί το συγκεκριμένο νοσοκομείο έχει πάρα πολλά προβλήματα. Πάντως, αν το χτύπησε κάποιος τον κύριο Γεωργιάδη, αν θέλησε κάποιος να χτυπήσει τον κύριο Γεωργιάδη, θα έπρεπε να συλληφθεί αυτός που το έκανε αυτό. Και όχι να λέμε τώρα αν ο κύριος Γιαζιάς. Αυτό λέω. Εδώ όμως, όπως φαίνεται από το βίντεο, ο κύριος Γιαζιάς είναι πολύ μακριά. Και βλέπετε, όλες αυτές τις μέρες γίνεται η κουβέντα και αποδεικνύεται αφενός ότι είπε ψέματα ο Υπουργός, αφετέρου δεν πάει η κουβέντα η δημόσια στα πραγματικά και ουσιαστικά προβλήματα της δημόσιας υγείας. Αυτό είναι το ένα. Το άλλο είναι αυτό που σας λέει ο Νίκος. Δηλαδή, η μία συζήτηση είναι εάν τελικά ο κύριος Γιαζιάς κινήθηκε για να χτυπήσει τον κύριο Γεωργιάδη ή όχι, όπως φαίνεται από το βίντεο, και αν η αποτύπωση της στιγμής ήταν αυτό που πραγματικά συνέβη. Και το άλλο είναι, εάν είμαστε σε μια χώρα που τελικά οι υπουργοί δεν μπορούν να πάνε στα νοσοκομεία. Καταλαβαίνετε ότι είναι και ο Άδωνης Γεωργιάδης, παρά τις επιθέσεις που έχετε, πάει στα νοσοκομεία. Την επόμενη μέρα πήγε στην Κύριε Στραβελάκη, αναμφίβολα έχει δικαίωμα, όπως όλοι οι υπουργοί. Από εκεί και πέρα όμως, ο κύριος Γεωργιάδης, να θυμηθούμε πως στοχοποιεί τους γιατρούς ως εχθρούς και συγκεκριμένους γιατρούς ως εχθρούς για το δημόσιο σύστημα υγείας. Οι συγκεκριμένοι γιατροί δεν τους υπερασπίζομαι ούτε καν πολιτικά. Δεν είναι όμως οι συνδικαλιστές που έχουμε στο μυαλό μας ως συνδικαλιστές. Εργάζονται και, να μην πω όλοι, η πλειοψηφία είναι και πάρα πολύ καλοί
γιατροί, κύριε Στραβελάκη. Θα απαντήσει η κυρία Ευθυμίου. Θέλω να ακούσουμε και τον κύριο Δουδονή, γιατί την επομένη πήγε και στην, νομίζω, μελλοντική εκλογική περιφέρεια. Στη Μυτιλήνη ο κύριος. Εγώ δεν είπα, εσείς τα λέτε αυτά. Στη Μυτιλήνη πήγε πάντως. Λοιπόν, θέλω να σας πω τα εξής. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα θέλω να μιλάω. Ο Γεωργιάδη και την επόμενη μέρα, χωρίς ματ, πήγε και έχει μια μαχητική συζήτηση με τους εργαζόμενους και τους συνδικαλιστές, χωρίς ούτε επεισόδια να γίνουν, ούτε να χρειαστούν τα μάτ. Κοιτάξτε, σκέφτομαι πάντα ως νομικός και στην πολιτική, γιατί θέλω η χώρα να είναι ένα κράτος δικαίου. Καταρχάς, λέει ψέματα ο κ. Γεωργιάδης, λέει ψέματα. Δεν είναι η πρώτη φορά που λέει ψέματα, είναι καθέξιν ψεύτης. Δεύτερον, είναι ωραίο πράγμα οι προπυλακισμοί. Δεν είναι ωραίο πράγμα. Πάντως, βία δεν υπήρχε. Σωματική βία. Και τώρα μην μπορεί να πάει ένας υπουργός όμως στο νοσοκομείο. Μπορεί ένας υπουργός να πάει. Μπορεί. Δεν μπορεί. Σωστό. Πάμε τώρα. Μα δεν μπορεί, κύριε Πάμε τώρα στην Δείχνουμε ουσία... την εικόνα με τον κύριο Γεωργιάδη να είναι μπροστά του συνδικαλιστές, οι εργαζόμενοι, διαμαρτυρόμενοι και να του λένε έξω φασίστα φύγε. Και να προσπαθεί να πει είναι από την πόρτα και να πηγαίνουν τα μάτια να ανοίξουν δρόμο. Άλλο λέω, είναι δικαίωμά του. Όμως, σωματική βία δεν ασκήθηκε και αυτό είναι ένα ψέμα, ένα ακόμα ψέμα. Εγώ θέλω να πάω σε κάτι άλλο, γιατί η χώρα πρέπει να είναι κράτος δικαίου. Συνελήφθη ο γιατρός. Του πέρασαν χειροπέδες. Χειροπέδες βέβαια περνάς όταν κάποιος είναι ύποπτος φυγής. Αλλιώς τον οδηγεί στον εισαγγελέα. Αντί να οδηγηθεί κατ' εφαρμογή της νομοθεσίας, είναι το Προεδρικό Διάταγμα 141 του 2001. Πήγα και το έψαξα. Στον εισαγγελέα, ο οποίος να αποφασίσει αν θα ακολουθεί η διαδικασία του αυτοφόρου ή θεωρηστεί τακτική δικάσιμος, τον πήγαν, λες και ήταν το πρετόριο, τον συλληφθέντα με τις χειροπέδες πίσω. Τον πήγαν στον Υπουργό, ο οποίος άρχισε να του λέει: σαν δεν τρέπεσαι, είσαι και γιατρός, δηλαδή να βρίζει τον μόλις συλληφθέντα. Αυτό δεν είναι κράτος δικαίου. Και σας το λέω, θα μου πείτε τι σκέφτηκε ο Δονής. Όχι, δεν είναι ότι σκέφτηκε κάτι παράλογο. Σκέφτομαι με βάση τη νομική επιστήμη και με το να είναι η χώρα κράτος δικαίου. Η λογική. Συλλαμβάνουμε κάποιον ο οποίος διαμαρτύρεται. Καλώς. Απάντησε ο κ. Γεωργιάδης. Μα δεν απάντησε αυτά που σας λέω. Είπε ότι με χτύπησε ο γιατρός, κακώς δεν τον μήνυσα. Μα δεν καταλάβατε. Ναι. Πρώτον, δεν τον χτύπησε. Πρώτον, δεν τον χτύπησε. Πρώτον, δεν τον χτύπησε και λέει ψέματα. Δεύτερον, συνελήφθη, αλλά το θέμα δεν είναι ότι συνελήφθη. Γιατί συνελήφθη και θα οδηγείται στον εισαγγελέα κατά, σας λέω, το Προεδρικό Διάταγμα 141 του 2001. Του μπήκαν χειροπέδες και ακόμα χειρότερα. Εγώ δεν σχολιάζω ούτε τις χειροπέδες που πάλι μπαίνουν όταν είσαι ύποπτος φυγής. Τώρα ύποπτος φυγής ο γιατρός μες στο νοσοκομείο. Τον οδηγούν μπροστά στο φερόμενο ως θύμα, το οποίο αρχίζει να βρίζει τον μόλις συλληφθέντα. Αυτά δεν γίνονταν ούτε επί Ποντίου Πιλάτου. Έτσι. Δεν γίνονταν ούτε στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, δεν γίνονταν ούτε στο Μεσαίωνα. Λοιπόν, τώρα έχουμε Και ανεβάζει και βίντεο που το βρίζει. Τρία θέματα από ό,τι καταλαβαίνω έχουμε εδώ. Το πρώτο είναι το γενικό. Αν μπορεί ένας υπουργός να πηγαίνει σε νοσοκομεία ή σε δημόσιους φορείς αρμοδιότητάς του να τους επισκέφτεται. Αυτό το φυσικά λύσαμε. Και μπορεί. Οι άλλοι δύο δεν το είπαν ότι φυσικά και μπορεί. Δεν το λύσαμε. Δεν το λύσαμε, θα σας πω. Δεν το λύσαμε απόλυτα. Γιατί κανένας. Αυτό ούτε ο κύριος. Ναι, αλλά εγώ δεν άκουσα μια καταδίκη ρητή. Μια ρητή καταδίκη ότι εδώ πέρα υπήρξαν. Η αστυνομία έκρινε ότι γίνονταν παραβατικές πράξεις, τελούνταν ποινικά δικήματα και επενέβη. Επενέβη σωστά ή δεν επενέβη σωστά η αστυνομία? Δεν είμαι καθόλου εγώ με τους προπυλακισμούς, θα τα εξηγήσουμε. Επενέβη σωστά ή δεν επενέβη σωστά η αστυνομία? Είναι συγκεκριμένα. Το δέχεστε αυτό? Επενέβη ή δεν επενέβη σωστά η αστυνομία? Ένα ζήτημα είναι αυτό. Δεν νομίζω ότι το λύσαμε. Ναι, αν κινδύνευε, ναι, βεβαίως. Το ερώτημα είναι άλλο. Δεν επενέβη σωστά η αστυνομία όταν έβαλε τις χειροπέδες στον άνθρωπο και τον οδήγησε μπροστά στον Υπουργό για να τον καθιβρίζει. Αυτό. Ράτο, ορίστε το βίντεο. Προσέξτε τώρα τι γίνεται εδώ. Προσέξτε τι γίνεται εδώ. Δηλαδή, ο συλληφθής οδηγείται ενώπιον του καρδού και ο οποίος τον καθιβρίζει. Μα δείτε το βλέπετε. Θα απαντήσει και σε αυτό η κυρία Δήμαρχε. Αυτά είναι μεσαίωνα. Καταρχήν σας είπε αν καταδικάζετε αυτές τις εικόνες. ή όχι, αν σωστά κινήθηκε η αστυνομία ή όχι. Και εγώ δεν καταδικάζει αυτή την εικόνα. Δεν το βάζει απάντηση. Πρέπει να το βλέπουμε συνολικά, κύριε Στραβελάκη. Όχι, σας λέω ότι εννοείται ότι δεν μπορεί κανείς να εμποδίσει υπουργό. Ναι, καταδικάζει αυτή την εικόνα. Εννοείται κανείς δεν μπορεί να εμποδίσει ενεργεία υπουργό. Από εκεί και πέρα όμως να το βλέπουμε συνολικά. Κινήθηκαν σωστά οι αστυνομικές αρχές. Το επιδίωξε, το έχει επιδιώξει αυτό. Είναι πολύ κεφαλαιόδες. Σωστά επενέβησαν. Άρα είναι πολύ κεφαλαιόδες, κυρία Ευθυμίου. Η αστυνομία πείτε το. Δηλαδή όταν γίνονται αυτά τα πράγματα. Απλά την αστυνομία δεν πρέπει να και τον νόμο να τον αξιοποιούμε à la carte. Σας θέτει ερώτημα, κύριε Κοκαλιάνο, ΣΥΡΙΖΑ καταδικάζει αυτή την εικόνα?
η κυρία Ευθυμίου καταδικάζει τη στοχοποίηση των γιατρών από τον κύριο Γεωργιάδη. Ναι, απαντήστε πρώτα. Ακούστε, Καλά, δεν είναι με απαντήστε, ένα ναι και με ένα θα όχι. απαντήσω εγώ. Ήμουν Μην ξεκάθαρος. απαντάτε με ερώτηση. Ο κύριος Γεωργιάδης το επιδιώκει αυτό, αυτή την πόλωση. Δηλαδή, συγγνώμη, εγώ σας Γίνεται ρωτώ, καταδικάζεται και για απάντησε το επιδιώκει ο Υπουργός. Ακούστε, πολλές φορές. Με συγχωρείτε που σας το λέω, θύματα, γυναίκες θύματα βιασμού και λένε προκάλεσε και εκείνο που κατηθεί έτσι. Όχι, Συγγνώμη, πολλές πήγε φορές, ο ναι. Υπουργός να επισκεφτεί και να εγκαινιάσει τα επίγοντα στο Σας νοσοκομείο. απαντώ. Είναι ότι... πρόκληση αυτό. Σας απαντώ, Ήθελε ο Υπουργός σας απαντώ, τα κύριε μάτια τα Στραβελάκη, επεισόδια. ότι κανείς δεν αυτό έχει που το λέτε. δικαίωμα να εμποδίσει κανέναν Υπουργό, όχι μόνο τον κύριο Γεωργιάδη. Το είπε. Κύριε Από εκεί Ευθυμίου, και απαντήστε πέρα όμως όμως, και εσείς στον να κύριο το βλέπουμε, Παπαδάκη. κύριε Μισό Στραβελάκη, λεπτό. να το βλέπουμε συνολικά. Σήμερα έτσι θα γίνει η κουβέντα για την αναβάθμιση της δημόσιας υγείας. Έτσι. Προφανώς δεν θα γίνει. Με αυτές τις κύριε τακτικές. Κόκαλη, αλλά προφανώς Εσείς είστε δεν θα υπερήφανοι γίνει. για αυτές Κύριε τις Κόκαλη, δεν τακτικές θα του κυρίου γίνει. Γεωργιάδη. Με το να Απαντήστε χαϊδεύετε εσείς, και κύριε εσείς Ευθυμίου. αυτιά, αξιοποιώντας αλακάρ τον νόμο και τους χειρισμούς της Δεν χαϊδεύουμε αστυνομίας, κανένα αυτή, για να κυρία πάρετε ψήφους. Ευθυμίου. Γιατί αυτό γίνεται αυτή τη στιγμή. Κανένα όπως αυτή κάθε δεν στιγμή χαϊδεύουμε. γίνεται αυτό. Αλλά οι πολίτες κρίνουν και μας Είπε αξιολογούν ψέματα ή όλους. δεν είπε ο Τώρα, κύριος και το δεύτερο. Γεωργιάδης Πάμε τελικά? λοιπόν Κύριε στο Ευθυμίου, δεύτερο είστε θέμα. νομικός. Αφήστε δεύτερο την να θέμα. Πείτε απαντήσει. και αυτό που σας είπα. Τρία θέματα σας Κυρία είπα. Ευθυμίου, Αφήστε με όμως να συνεχίστε, το πρώτο παρακαλώ. το ολοκληρώσουμε. Πάμε στο δεύτερο θέμα. Αν είπε ψέματα ο κύριος Γεωργιάδης, προφανώς αυτό το βίντεο το βγάλατε εσείς ο ΣΥΡΙΖΑ, έτσι. Το βγάλατε ένα βίντεο. Ξέρουμε εμείς αν είναι μονταζιέρα αυτό το βίντεο. Ξέρουμε αν κάποια στιγμή ήρθε πιο Τι κοντά λέτε, του. κύριε Ευθυμίου? Τι Πού να το λέτε? ξέρουμε αυτό. Πώς Μα το βγήκε και προκύπτει? προχτές το ίδιο βίντεο. Βεβαίως. Ένα Έδειξε βίντεο ένα είναι. καρέ. Είναι μονταζιέρα. ένα βίντεο. Τι λέτε? Από όλη τη φάση που έγινε, ξέρουμε αν αυτή η φάση Να σας βοηθήσω εγώ, καταγράφηκε. κύριε Ευθυμίου. Ναι, Να παρακαλώ. σας βοηθήσω εγώ. Λοιπόν, από αυτό το βίντεο που είδατε υπάρχει ένα καρέ. Ακριβώς. Από αυτό το βίντεο, το οποίο καρέ το είχε ανεβάσει ο κύριος Γεωργιάδης στα social media του, εν πάση περιπτώσει. Και μετά ήρθε όλο το βίντεο, αυτό που βλέπετε στη δημοσιότητα. Απλώς η κυρία Ευθυμίου και ρωτάει αν φαίνεται- υπάρχουν και άλλες εικόνες. Και Πέραν αυτό, αυτό που και βλέπουμε. επίσης να προσθέσω, ο κυρία κύριος Καραμήτρου. Γεωργιάδης Ανέβασε ανέβασε αυτό. ένα Ναι, ναι. καρέ. Απλώς, Και κυρία μετά Ευθυμίου, είδαμε λέει, όλο υπάρχουν το και άλλες βίντεο. Υπάρχουν και να σας πω και Λοιπόν. πέρα από τις εικόνες. Θέλετε να πείτε ότι είναι μονταζιέρα, Είστε πολύ κυρία έγκριτοι Ευθυμίου? δημοσιογράφοι. Υπάρχουν μάρτυρες? Δηλαδή, συγγνώμη, έγινε κάτι. Εκεί δεν υπάρχουν Πάντως το μάρτυρες. βίντεο Πώς ήρθε, αυτό- πώς ήρθε ξαφνικά και επενέβη? Δηλαδή, μας λέτε τώρα, για να το κάνουμε εικόνα, ότι ήταν μακριά ο γιατρός και τι είπε ο Υπουργός? Ελάτε, πιάστε αυτό το γιατρό. Αυτό μας λέτε. Και η αστυνομία είπε, το είπε ο Υπουργός και θα πάω να πιάσω αυτό το γιατρό. Έτσι. Αυτό μας Και λέτε. όχι μόνο Είναι αυτό, κανονικό τώρα τον αυτό? οδήγησε και Συγγνώμη, ενώπιον του Δηλαδή, Υπουργού. Το είδατε το βίντεο? Του ήρθε του Υπουργού, το είδα. Το είδα τώρα. Του ήρθε Εσείς του τι λέτε, Υπουργού. κύριε Κόκαλε, ότι καθηκόντησε όχι η μόνο Γεωργιάδη αυτό. στην Του ήρθε του Ευθυμίου? Υπουργού όχι να πει: μόνο εγώ αυτό. θέλω αυτό το γιατρό. Και Και όχι πήγε μόνο και η αυτό. αστυνομία, άκουσε τον Υπουργό και δεν έκανε το καθήκον τη. Και όχι Άρα, μόνο αυτό. μην Κυρία στην ουσία Ευθυμίου, προσβάλλετε συγγνώμη, την για να τα αστυνομία αυτή τη ξεκαθαρίσουμε, στιγμή. κύριε Στραβελάκη. Το ξεκαθαρίζουμε. Εσείς τι λέτε? Προσβάλλετε Είναι δυνατόν την να λέτε αστυνομία. ότι είναι Η μονταζιέρα? Γεωργιάδη αστυνομία να συλλάβει τον κύριο Ζιαζιά. Αυτό λέτε. Είναι Αυτό δυνατόν. λέτε. Εγώ λέω κάτι άλλο. Εσείς Και τι- για το τρίτο Γι' θέμα, αυτό για θέλω να να μου απαντήσω. απαντήσετε. Είστε Βεβαίως θα σας νομικός, απαντήσω. είστε εξαιρετική νομικός και θέλω τη γνώμη σας. Ωραία. Και εσείς πάλι τι λέτε? Ότι είπε ο Υπουργός, φέρτε το όμω να τον καθιβρίσω και το έκανε η Τον αστυνομία. φέρανε εκεί μπροστά Άρα του. υποβιβάζετε την αστυνομία. Και- Δεν και έχω να πω ως κάτι άλλος άλλο. Πιλάτος Δηλαδή ο ή ως Άδωνης άλλος Γεωργιάδης Πατακός είναι ο πανίσχυρος, ο καθότανε και τον παντοδύναμος, έβριζε. που όλοι Όχι, δεν έχουν ξαναλέω. καμία λογική μπροστά Ξαναλέω. του και κάθονται και τα ακούν τις Κυρία εντολές του. Ευθυμίου, Λες και είναι βασιλιάς, ξαναλέω. αυτό μας λέτε. Κατά Αυτό ξεπερνάει τη λογική, κύριε κατά Βουδόλη, παραβίαση τώρα. Τι του είναι αυτά άρθρου που λέτε? 141 του Καλά. Προεδρικού. Κύριε του- Στραβελάκη, του άρθρου 120 να του Προεδρικού ξεκαθαρίσουμε Διατάγματος. λίγο Δηλαδή, η κάτι. αστυνομία δεν έχει 141. χρήσει, δεν έχει Σας κάνει λέω λόγο. ακριβώς. Κύριε Και Ευθυμίου, κάνει ό,τι λέει ο σας λέω, Υπουργός. κύριε Δεν Κόκαλη. είναι Σας λέω φυσιολογικό. ακριβώς Ο τι έγινε. ΣΥΡΙΖΑ λέει ότι Δεν είναι φυσιολογικό, καθυπόδειξη. απλά θέλετε να δημιουργείτε Ότι ένα δεν είναι νεφελώδες φυσιολογικό. τοπίο για να χαϊδεύετε Δηλαδή αυτιά. εσείς- Αυτό κάνετε, Εγώ- το αξιοποιείτε εγώ- για να όχι, παίρνετε εγώ ψήφους. ξεκαθάρισα- Από γιατρούς, από νοσηλευτές, από όλο. Ξεκαθάρισα αμέσως τη στάση μου. Όχι, δεν την ξεκαθαρίσατε όμως- Κυρία αυτό που λέτε, Ευθυμίου, δεν την Μισό λεπτό, κύριε Κόκαλη. ξεκαθαρίσατε. Λέω όμως ότι το να οδηγεί τον συλληφθέντα ενώπιον του Υπουργού, ο Υπουργός να τον βρίζει λέγοντάς του Τον οδήγησαν, είσαι γιατρός άρα εσείς λέτε αν δεν ότι τους τρέπεσαι. είπε ο Υπουργός, Αντίκειται. στην αστυνομία δεν ξέρει Αντίκειται, να κάνει κυρία καλά τη Ευθυμίου. δουλειά Κυρία τους. Ευθυμίου, αντίκειται. Αυτό μας λέτε. Λέω πολύ Μπράβο, συγκεκριμένα. σας τα Στο θυμάμαι. άρθρο 120 του Προεδρικού Διατάγματος 141-2001 και θα το έκανε μόνο ο Πόντιος Πιλάτος ή ο Στυλιανός Μπράβο, Πατακός. πολύ ωραία. Δεν Αυτό σας θυμάμαι λέω. αυτό που λέτε για την ελληνική αστυνομία. Αν το Τον κύριο καταλαβαίνετε. Γεωργιάδη δεν Λέτε τιμά. σκουτικό Κάτι. τον κύριο Η Γεωργιάδη. στάση του κύριου Γεωργιάδη μόνο Παραπέμπει εκεί στη παραπέμπει. Χούντα. Αυτό Μόνο που εκεί λέτε είναι παραπέμπει, πολύ βαρύ. βεβαίως. Τώρα Πάρα Να πολύ πηγαίνει βαρύ. τον Υπουργός συλληφθέντα. μιας- Ποιος τον το πήγε τον επιμένω. συλληφθέντα? Πιστεύετε ότι Και να είπε ο αρχίσει Υπουργός και να τον αυτό το βρίζει ο πράγμα? άλλος έτσι. Ξεκαθαρίστε Κυρία το, Ευθυμίου, κύριε να Βουδόλη. ρωτήσω εγώ κάτι. Γιατί Εγώ αυτό να σας ρωτήσω εγώ συνάγεται, κάτι. πραγματικά. Να ρωτήσω εγώ κάτι. Επειδή δεν ξέρουμε τι έγινε πριν, δεν έχουμε δει το βίντεο, ξαφνικά βλέπουμε κάποιους αστυνομικούς να είναι μπροστά ο κύριος Γεωργιάδης και να είναι και ο κύριος Ζαζιάς. Και βλέπουμε τι συμβαίνει με τον κύριο Γεωργιάδη
Γεωργιάδη και με τον κύριο Ζαζιά. Εσάς δηλαδή σας αρέσει που οι αστυνομικοί κάθονται σε αυτή τη σκηνή που βλέπετε, στρατιωτάκια ακούνητα αμίλητα, μέρα ή νύχτα που λέγαμε και όταν παίζαμε? Πού σας φαίνεται εσάς αυτή η εικόνα? Κοίτα, εμένα δεν μου αρέσει η εικόνα θεσμικά. Μπορείς να διαδηλώσεις όσο θέλεις, να πεις ό,τι θέλεις, αλλά το να φτάσεις να καθιβρίδεις και να χειροδικήσεις είναι άλλο πράγμα. Εγώ άλλο σας ρώτησα. Ναι. Άλλο σας ρώτησα. Αυτή η εικόνα που είδατε λίγο πριν. Ωραία, εγώ δεν θέλω να μπω να αξιολογήσω το τι κάνει η αστυνομία και γι' αυτό δεν μπαίνω. Θεωρώ όμως ότι σε καμία περίπτωση δεν μπορεί ένας υπουργός να πει φέρτε μου τον εδώ να τον καθιβρίσω και να πει η αστυνομία. Να πει η αστυνομία, μετά τη σύλληψη είναι σαφής ο νόμος. Τον πηγαίνει απευθείας στον εισαγγελέα. Έχω το λόγο. Να μπορεί να βγει. Κυρία Ευθυμίου, πάντως σε κάθε περίπτωση απομονώνει τον φερόμενο στήτη από το φερόμενο στήμα. Μα το διανοείστε τι λέτε. Πρέπει να πάμε και στη Βουλή. Έχουμε εξελίξεις. Κύριε Κόκαλη, επιμένει ο ΣΥΡΙΖΑ ότι καθ' υπόδειξη είναι Γεωργιάδης. Το δεδομένο είναι αυτό λέτε. Τι είπε ο Υπουργός? Ότι ο συγκεκριμένος με χτύπησε. Το είπε ή δεν το είπε? Σωστά, κυρία Ευθυμίου. Προχτές τι είπε ο κύριος Γεωργιάδης? Ότι ο συγκεκριμένος με χτύπησε. Τι αποδεικνύεται και τι φαίνεται από το βίντεο? Καμία. Τι φαίνεται, δεν αποδεικνύεται αυτό. Καμία χειροδικία. Υπάρχουν μάρτυρες. Είπε συνεπώς ψέματα. Αφού είναι εντός του τριμήνου. Μα λέει ότι κακώς. Εγώ ξαναλέω, ο ΣΥΡΙΖΑ λέει ότι υπέδειξε ο κύριος Γεωργιάδης στην αστυνομία να συλλάβει τον κύριο Ζαζιά. Παίρνει οδηγίες από τον γιατρό που επισκέπτεται το γεγονός ότι εσύ. Ποιο θα συλλάβει? Πήγε μέσα και είπε αυτόν εκεί. Που είναι μακριά και δεν με χτύπησε, αλλά με χτύπησε. Ότι εσήρθη ενώπιον του κυρίου Γεωργιάδη ως δίθεν εισαγγελέας υποδεικνύει, μας κάνει να πιστεύουμε ότι πιθανότατα υπεδείχθηκε από τον κύριο Γεωργιάδη. Θα συνεχίσουμε τη συζήτηση για το θέμα αυτό σε λίγο. ΣΥΡΙΖΑ, Νέα Αριστερά, τα μόνο κόμματα που συνοήθηκαν για κοινό πόρισμα. Εγώ θα πω αυτό που είπε. Όπως και η πρότασή μας. Δηλαδή, στο ίδιο έργο θεατές, άλλη μια εξεταστική με ένα μεγάλο σκάνδαλο, για το οποίο το μόνο που μάθαμε είναι το δεύτερο όνομα του Φραπέ, ότι λέγεται Τζις, τον εξευτελισμό της εξεταστικής από τον αποκαλούμενο Φραπέ. Δεν το ξέραμε. Και τίποτα επί της ουσίας και τίποτα, θα έλεγα κύριε Δονή, μετά θα έρθουμε σε εσάς, που λέει η κυβέρνηση ότι στηρίζει αυτό που θέλατε, δηλαδή να γίνει προανακριτική για Βορύδη και Αυγενάκη και να διερευνηθούν τυχόν ποινικές ευθύνες των δύο υπουργών. Ελάτε, κύριε Κόκαλη, κύριε Στραβελάκη, καταρχήν καταρρίπτεται ο ισχυρισμός για διαχρονικές παθογένειες. Γιατί τα νούμερα, τα στατιστικά δείχνουν ότι το εθνικό απόθεμα εκτοξεύθηκε από το 19 έως και το 21. Και συνεχίστηκε το σκάνδαλο, κυρία Καραμήτρου, κύριε Στραβελάκη, μετά με τον αναλυθή αριθμό ζώων. Κάτι το οποίο το αναφέρει. Τα ξέραμε και πριν. Και συνεχίζεται ακόμη και σήμερα. Γίναμε σοφότεροι από την εξαστική. Δεν γίναμε σοφότεροι γιατί δεν δέχτηκε η πλειοψηφία ουσιαστικούς μάρτυρες. Δεν δέχτηκε στην αρχή, μετά κατέθεσαν. Η πλειοψηφία την εξέταση κατά την παράσταση συγκεκριμένων προσώπων, εκ της οποίας εξέτασης θα μπορούσαμε να είχαμε βγάλει πάρα πολύ άρα συμφωνείτε κι εσείς ότι δεν μάθαμε συμπεράσματα. Κάτι που από εκεί και πέρα εμείς τα διατυπώνουμε όλα στο πόρισμα, και στο οποίο πόρισμα οι ευθύνες είναι διαχρονικές από το 2019 έως και σήμερα της κυβέρνησης. Κύριε Ευδονή. Κοιτάξτε, και επιπλέον εκμηριώθηκε αυτό που ήμουν εισηγητής της προανακριτικής. Εκ των εισηγητών. 3 εισηγητές δικαιούμαστε. Εκμηριώθηκε από τις εργασίες εξεταστικής. Ποινική ευθύνη Βορύδη είναι κάτι χειρότερο. Είναι κάτι χειρότερο. Δεν χρειάζεται να τεκμηριωθεί καταρχάς, διότι η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία δεν δεσμεύεται από καμία άλλη διάταξη πέραν της ευρωπαϊκής νομοθεσίας που λέει ότι υποχρεούται σε διερεύνηση περιπτώσεων διασπαθήσεων πόρων. Διάβασα το πόρισμα. Διασπαθήσεων πόρων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα έκανε μια πλήρη έρευνα. Στην έρευνα αυτή, στο παραπεμπτικό της, λέει ότι εγώ σας τα στέλνω στη Βουλή για να προχωρήσετε περαιτέρω τη διαδικασία ως προς τους υπουργούς, οι οποίοι καλύπτονται, εν πάση περιπτώσει, από την κοινοβουλευτική πλειοψηφία εν τέλει, με το ρίσκο, λέει, της παρεμπόδισης, τέλος πάντων, της περαιτέρω πορείας της έρευνας, γιατί επαπειλείται, λέει, συγκάλυψη. Αυτά από το πόρισμα της Ευρωπαϊκής Εισαγγελίας, από την εξεταστική μάθαμε κάτι περισσότερο? Η εξεταστική ήταν ο βασικός σκοπός. Ο σκοπός της ήταν να μην γίνει προανακριτική. Είναι μια πατέντα, ακριβώς τα ίδια, γιατί ήμουν και εκεί εισηγητής, έγινε στην περίπτωση των Ντεμπών. Δεν έγινε προανακριτική για την 717 και τον κύριο Καραμαλή και έγινε εξεταστική από το 1997. Δεν έγινε προανακριτική για τους κυρίους Αυγενάκη και Βορύδη για τον ΑΠΚΠ. Έγινε εξεταστική, προσέξτε, από το 1997. Η πατέντα είναι κοινή.
Η πατέντα είναι εκείνη. Ασχοληθήκαμε με τον προηγούμενο αιώνα και τελικά δώσαμε μερικά καρέ με τον Φραπέ και τον Χασάπ και δεν ξέρω εγώ ποιον άλλον να τα παίζουν οι σατυρικές εκπομπές. Δεν ήταν εικόνα διερεύνηση σε βάθος αυτή. Ευθυμίου. Και επιπλέον υπάρχει και ένα άλλο ζήτημα, ότι αν έρχεται νέος φάκελος, όπως ακούγεται και γράφεται ότι έρχεται. Καταλαβαίνετε, με το επιβεβαιώνετε, καταλαβαίνετε ότι πρέπει να υπάρξει περαιτέρω διερεύνηση. Και να μην αρχίσουμε τα νεμπισινίδε, μη κάναμε εξεταστική, δεν ξανακάνουμε, ή γιατί δεν κάνουμε προνακριτική, γιατί το έχουμε ήδη αποφασίσει με βάση τα προηγούμενα στοιχεία. Καλά, το νεμπισινίδε θα έχει νέα στοιχεία, δεν θα χρειάζεται να γίνει. Εντάξει, σας λέω. Λέω ότι θα ισχυριστούν. Γιατί ως προς τα όργανα του Κοινοβουλίου. Ναι, ως προς τα όργανα του Κοινοβουλίου. Αλλά αν θα για έρθουν σχετικά. Πάμε τώρα στο κομμάτι αυτό. Να πούμε καταρχάς ότι θα περιμένουμε. Θα μου επιτρέψετε να είμαι προσεκτική, να περιμένουμε να κατατεθεί το πόρισμα της Νέας Δημοκρατίας, να δούμε τι ακριβώς καταγράφεται. Εγώ θα ήθελα να εστιάσω σε 3 σημεία. Το πρώτο είναι ότι από τη δικιά μας αξιολόγηση προκύπτει ότι υπήρχαν διαχρονικές παθογένειες, άσχετα αν αυτό δεν αρέσει στο Πασόκ, γιατί ήταν και δικά του στελέχη μέσα. Υπήρχαν διαχρονικές παθογένειες, υπήρχαν προβλήματα που από όλες τις κυβερνήσεις δεν ξεπεράστηκαν. Αυτό καταδείχθηκε. Από εκεί και πέρα, εμείς κρίνουμε ότι δεν υπήρξαν, δεν καταδείχθηκαν. Θα δούμε τι θα πει και η εξεταστική για τις ποινικές ευθύνες των 2 υπουργών. Και το τρίτο, το σημαντικό για μένα, το πλέον σημαντικό για μένα, σαφώς είναι να αποδοθούν ευθύνες όπου θα φανεί ότι θα αποδοθούν και πρέπει να αποδοθούν. Αλλά από εκεί και πέρα είναι να φύγουμε μπροστά, να μην υπάρξει άλλος ΟΠΚΠ, να γίνει μέσω της ΑΔΕ, μέσα με ένα σωστό τρόπο ο καταμερισμός των επιδοτήσεων και των χρημάτων. Νομίζω ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό και να στηρίξουμε τον πρωτογενή τομέα με βάση τη Διακομματική Επιτροπή που θα γίνει. Δηλαδή, πώς θα πάμε μπροστά. Ωστόσο, το γενικό συμπέρασμα που με τη μήνα. Ναι, γιατί γι' αυτό είναι ότι μετά την προκριτική μήνα για τα ΤΕΜΠΗ, ο Πρωθυπουργός είπε ότι αυτό δεν πήγε καλά. Ήταν μια αποτυχία η εξεταστική. Και υπήρχαν προσδοκίες ότι αυτά είναι μια κανονική εξεταστική. Φοβούμαι ότι μετά από και αυτή την εξεταστική, αναμένοντας πάντα τα πορίσματα, φοβούμαι ότι το συμπέρασμα είναι το ίδιο. Καταρχάς θα δούμε τα πορίσματα. Δεν λύθηκε κανένα πρόβλημα. Απαξιώθηκε ακόμα περισσότερο ο θεσμός. Εικόνες τέτοιες που το δικαίωμα της σιωπής και άλλες που έχουν εξελιχθεί προφανώς. Με ευθύνη όλων των πλευρών. Συγγνώμη, κύριε Καραμέτρο, δεν ευθύνεται τα καρναβάλια. Με ευθύνη όλων των πλευρών. Δεν πρέπει λοιπόν σε αυτό το πράγμα να γίνει μια παρέμβαση τώρα. Συνολική. Ναι, συνολική. Να τα βάλετε όλοι κάτω και να πείτε, ας πούμε, αυτό το δικαίωμα της σιωπής. Δεν θέλουμε να δούμε άλλους να έρχονται στις εξεταστικές, να κάθονται πίσω, να κάνουν έτσι τα μουστάκια τους και να λένε το δικαίωμα της σιωπής. Δεν θέλουμε. Νομίζω ότι έχουμε μπροστά μια πολύ μεγάλη πρόκληση, πάρα πολύ σημαντικό, κορυφαίο, η συνταγματική αναθεώρηση. Εκεί λοιπόν είναι σημαντικό όλοι να θέσουμε τις προτάσεις μας, να υπάρχει ένας τόπος κοινής συνένεσης. Εγώ πραγματικά το πιστεύω. Να μην τριτώσει το κακό. Να μην δούμε έτσι, άλλους θεσμούς να ευτιλίζονται, όχι απαραίτητα και με ευθύνη των κομμάτων. Όχι αλλά και με ευθύνη των κομμάτων. Αλλά όχι απαραίτητα. Κύριε Ευθυμίου, ο κύριος Μητσοτάκης δεν είπε το σκάνδαλο συνεχίζεται ακόμη. Και μετά ξανά έκανε εξεταστική. Μόλις σας το είπα αυτό. Αλλά κύριε Στραβελάκη, με διαφορετικές προσδοκίες. Εγώ πάντως θεωρώ ότι είναι μια πολύ καλή ευκαιρία. Λαμβάνουν επιδοτήσεις ακόμη, χωρίς να είναι παραγωγική κτηνοτροφή. Αλλά μπροστά στη συνταγματική αναθεώρηση τι μας απαντάτε? Να συνενέσουμε. Να κάτσουμε να συζητήσουμε, να βρούμε, να ακούσουμε τις προτάσεις. Ένα λεπτό. Μας ζητάτε να αναθεωρήσουμε το Σύνταγμα. Να το αναθεωρήσουμε βεβαίως. Αλλά μας ζητάτε να το αναθεωρήσουμε για να το προστατεύσουμε από τους εαυτούς σας. Όχι. Να το προστατεύσουμε. Αυτό θέλετε να πείτε. Να το προστατεύσουμε από τους εαυτούς σας. Να το προστατεύσουμε γενικώς για να αποκτήσουν τις από την καταχρηστική του εκμετάλλευση από τους εαυτούς σας. Κύριε Δοδονή, κύριε Κόκαλη, ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα.